Καλημέρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι του Olive Epitome. Σήμερα πρωινό, ένα πάρα πολύ ωραίο πρωινό με χόρτα, αυγά, γιαούρτι και ένα πολύ ωραίο ελαιόλαδο. Πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό. Mère des Oliviers, ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο από την περιοχή των Δελφών, από τους παραγωγούς μας Βασίλη και Βασίλη Κανάτα. Υπέροχο ελαιόλαδο με αρώματα ιδιαίτερα, λουλούδια και αρκετό βούτυρο στο στόμα όταν το γευόμαστε, άρα θα το δείτε και στο πιάτο πώς θα κάνει μια τρομερή ισορροπία με το γιαούρτι, τα λιπαρά από το γιαούρτι και τα χόρτα. Για πάμε να δούμε τη συνταγή. Πρέπει οπωσδήποτε να βράσουμε τα χόρτα μας πρώτα. Θα ρίξω λίγο αλάτι, το χρειάζονται τα χόρτα, να κρατήσουμε το χρώμα τους και να είναι και πιο αλατισμένα, πιο νόστιμα. Και το σταμναγκάθι μας ή όποιο άλλο χόρτο σας αρέσει, ταιριάζει πάρα πολύ με καλοκαιρινά βλήτα. Δεν θα τα βράσουμε πολύ σε αυτή την περίπτωση, διότι μετά θα τα ανακατέψουμε στο τηγάνι με λίγο κρεμμύδι, σκόρδο και ντομάτα. Και θα αρχίσουμε το σοτάρισμα από τα χόρτα. Χαμηλή φωτιά, θα χρειαστούμε να ψιλοκόψουμε κρεμμύδι και λίγο σκόρδο, είναι αρκετό. Από το ίδιο ελαιόλαδο, το οποίο θα τελειώσουμε τη συνταγή, το ίδιο ελαιόλαδο θα χρησιμοποιήσουμε και στο τηγάνι. Ωραία, θα γλυκάνουμε το κρεμμύδι μας, μέτρια προς δυνατή φωτιά και θα ρίξουμε τα χόρτα. Φρέσκια τριμμένη ντομάτα και θα αφήσουμε να μειωθούν τα υγρά της ντομάτας. Παράλληλα ετοιμάζουμε τη σάλτσα την οποία θα βάλουμε κάτω από τα χόρτα και τα αυγά. Ποια είναι αυτή? Γιαούρτι, λίγο χλιαρό νερό, το οποίο θα ανακατέψουμε σε μία μπασίνα. Ελαιόλαδο φυσικά. Σουμάκ, είναι ένα μπαχαρικό με κάποιες νότες λεμονιού. Λίγο αλάτι. Θέλουμε να είναι ρευστή. Ένα καλό πρόβιο γιαούρτι, θα σας βοηθήσει στη συνταγή. Πολύ ωραία. Θα μας περιμένει. Τα χόρτα συνεχίζουν. Χρειαζόμαστε και εδώ λίγο αλάτι. Σκοτεινμένο πιπέρι. Να παίρνουμε τα αρώματα που είναι ταιριαστά με το ελαιόλαδο. Το αναλαμβάνουμε, είναι ποικιλία αμφίσης. Άρα και αυτό έχει ένα έντονο πιπέρι σαν ελαιόλαδο. Η επόμενη διαδικασία είναι να σπάσουμε τα αυγά ένα-ένα τη φορά μέσα σε ένα άλλο μπολ μικρότερο ή σε μια κούπα του καφέ. Τώρα είναι έτοιμο, το βλέπουμε, χαμηλώνουμε και ανακατεύουμε δυνατά. Θα δημιουργήσετε μια δίνη μέσα στο νερό και ρίχνουμε το αυγό μέσα. Μετράμε 2,5 λεπτά. Είναι έτοιμο το αυγό μας, το αφαιρούμε. Πάμε να δούμε το πιάτο, να αρχίσουμε να στείνουμε. Τοποθετούμε τη σάλτσα από κάτω. Τώρα τα χόρτα μας τα έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ ωραία η σάλτσα. Είναι ακόμα με ζωηρό χρώμα, κόκκινο, δεν θέλουμε να τα πολυψήσουμε. Ωραία. Πάρω και λίγο σάλτσα και από πάνω θα τοποθετήσουμε το αυγουλάκι μας, σουμάκ, αλάτι στο αυγό, όλα τα υπόλοιπα έχουν και φυσικά ελαιόλαδο. Ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, Mère des Oliviers, υπέροχο, μυρίζει, πέφτει στο ζεστό αυγό και νιώθεις όλα αυτά τα αρώματα που σας περιέγραψα πιο πριν. Νομίζω θα βάλω λίγο παραπάνω γιατί είναι πρωί και χρειάζομαι ελαιόλαδο. Χρειάζομαι όλες τις βιταμίνες του. Έτοιμο, πάρα πολύ ωραίο, μυρωδιές ωραίες. Το ελαιόλαδο έχει πλημμυρίσει την κουζίνα, είναι απίστευτο πραγματικά. Σας εύχομαι καλή όρεξη.